Κυρίες και κύριοι μέτοχοι, το 2023 ήταν ένα έτος καμπής για την ελληνική οικονομία, αφού οι καλές επιδόσεις της είχαν ως αποτέλεσμα την αναβάθμιση της πιστοληπτικής αξιολόγησης του ελληνικού δημοσίου στην επενδυτική κατηγορία από 3 εκ των 4 οίκων αξιολόγησης. Αυτή η αναβάθμιση είναι ιδιαίτερα σημαντική σε ένα περιβάλλον με απρόβλεπτες γεωπολιτικές εξελίξεις, εντάσεις στο διεθνές εμπόριο, χρηματοπιστωτικούς κινδύνους και την κλιματική αλλαγή. Η πιστοληπτική αξιολόγηση του ελληνικού δημοσίου αναβαθμίστηκε ως αποτέλεσμα πολλών παραγόντων, όπως η αξιοπιστία της οικονομικής πολιτικής που ασκείται στη χώρα, η σταθερή βελτίωση των δημοσιονομικών επιδόσεων και ο περιορισμός των κινδύνων για τη βιωσιμότητα του δημόσιου χρέους και η σταθερή ανάκαμψη της οικονομικής δραστηριότητας που είχαν ως συνέπεια και την ανάκτηση της εμπιστοσύνης των ξένων επενδυτών. Θετικό ρόλο παίζει και η δέσμευση για την έγκαιρη υλοποίηση του προγράμματος επενδύσεων που προβλέπει το Ταμείο Ανθεκτικότητας και Ανάπτυξης, αλλά και άλλων κομβικών μεταρρυθμίσεων. Η ελληνική οικονομία, μετά την υφεσιακή περίοδο λόγω της κρίσης που είχε εισέλθει σε αναπτυξιακή πορεία, με το ρυθμό οικονομικής ανάπτυξης το 2023 να είναι σημαντικά υψηλότερος από τον αντίστοιχο ρυθμό της Ευρωζώνης. Κατά το περασμένο έτος, η ανάπτυξη της χώρας στηρίχθηκε για άλλη μια φορά κυρίως στην ιδιωτική κατανάλωση, η οποία ευνοήθηκε από το αυξημένο διαθέσιμο εισόδημα των οικοκυριών, τις σημαντικές επιδόσεις του τουριστικού τομέα και τις επενδύσεις που ενισχύθηκαν λόγω των θετικών προοπτικών της οικονομίας. Παράλληλα, το 2023 ο πληθωρισμός μειώθηκε σημαντικά στο 4,2 κάτω από το μισό του 2022 και ήταν χαμηλότερος από τον πληθωρισμό στην Ευρωζώνη ως αποτέλεσμα κυρίως της μείωσης των τιμών των ενεργειακών αγαθών. Αντίθετα, ο πυρήνας του πληθωρισμού αυξήθηκε σε 5,3% και διαμορφώθηκε σε υψηλότερο επίπεδο από τον αντίστοιχο μέσο όρο των χωρών της Ευρωζώνης. Η αγορά εργασίας παρουσίασε θετική εικόνα το 2023, καθώς το ποσοστό της ανεργίας συνέχισε να μειώνεται και διαμορφώθηκε στο 11,1%, ενώ η απασχόληση ενισχύθηκε κατά 1,3%, αν και με χαμηλότερο ρυθμό συγκριτικά με το 2022. Βέβαια, στην αγορά εργασίας παρατηρείται αυξανόμενη στενότητα σε ορισμένες δεξιότητες, με αποτέλεσμα οι επιχειρήσεις σε διάφορους κλάδους της οικονομικής δραστηριότητας και ιδιαίτερα στις κατασκευές, τη μεταποίηση, το εμπόριο, τον τουρισμό και τον αγροτικό τομέα να αντιμετωπίζουν δυσκολίες στην έβρεση προσωπικού που να καλύπτει τις ανάγκες τους, αν και είναι αλήθεια ότι οι μισθοί διαμορφώνονται πλέον σε πολύ ικανοποιητικά επίπεδα. Στο χώρο της δημοσιονομικής πολιτικής, είναι αξιοσημείωτο ότι κατά το 2023 η Ελλάδα παρουσίασε τη δεύτερη υψηλότερη μεταξύ των κρατών μελών της Ευρωζώνης βελτίωση του πρωτογενούς δημοσιονομικού αποτελέσματος, το οποίο διαμορφώθηκε σε 1,9% του ΑΕΠ. Η πλεονασματική αυτή θέση όμως δεν πρέπει να μας παραπλανά και δεν πρέπει να μας διαφεύγει από το γεγονός ότι ο προϋπολογισμός της γενικής κυβέρνησης παρέμεινε ελλειμματικός και το 2023, με το έλλειμμα να είναι περίπου στο 2,5% του ΑΕΠ. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να επισημάνω την ανάγκη να παραμείνουμε στο καθεστώς δημοσιονομικής πειθαρχίας και να αποφευχθεί με κάθε τρόπο η επιστροφή στο παρελθόν των δημοσιονομικών ελλημάτων. Η πλεονασματική θέση της Ελλάδας πρέπει να διαφυλαχθεί και να βαδίσουμε πάνω στην αρχή ότι το πλεόνασμα δεν είναι μέσο για την αύξηση των δαπανών,
αλλά για να απομειώσουμε το υψηλό δημόσιο χρέος. Το 2023 το δημόσιο χρέος ως ποσοστό του ΑΕΠ συνέχισε να μειώνεται και έφτασε το 161,9% που αποτελεί το χαμηλότερο επίπεδο από το 2010. Μάλιστα, η αποκλιμάκωση του λόγου του δημόσιου χρέους προς το ΑΕΠ ήταν η δεύτερη μεγαλύτερη μεταξύ των κρατών μελών της Ευρωζώνης. Θετική ήταν και η εικόνα του ισοζυγίου τρέχουσών συναλλαγών, το έλλειμμα του οποίου περιορίστηκε σημαντικά στο 6,3% του ΑΕΠ το 2023. Αποτέλεσμα του βελτιωμένου ισοζυγίου καυσίμων και του υψηλότερου πλεονάσματος στο ισοζύγιο ταξιδιωτικών υπηρεσιών που οφείλεται στην υψηλή τουριστική κίνηση. Στενά συνδεδεμένο με το ισοζύγιο τρέχουσών συναλλαγών είναι και το θέμα της διεθνούς ανταγωνιστικότητας της ελληνικής οικονομίας. Η ανταγωνιστικότητα, όπως αντανακλάται στο κόστος εργασίας ανά μονάδα προϊόντος, συνέχισε να μειώνεται και να σημειώνει βελτίωση. Με βάση όμως την έκθεση του World Competitiveness Center για τη διαρθρωτική ανταγωνιστικότητα, η κατάταξη της χώρας μας βελτιώθηκε μεν ελαφρά μετά το 2019, αλλά μετά το 2021 παρέμεινε σταθερή και συγκριτικά με άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης η κατάταξή της είναι χαμηλή. Πιο συγκεκριμένα, από τις 67 χώρες που περιλαμβάνει ο εν λόγω δείκτης, η Ελλάδα κατέχει την 47η θέση. Ένας άλλος τομέας στον οποίο η Ελλάδα έχει καλές επιδόσεις συγκριτικά με άλλες χώρες της Ευρωζώνης είναι η απορρόφηση των πόρων του Μηχανισμού Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, καθώς έχει ληφθεί από τη χώρα το 41% των διαθέσιμων πόρων. Οι τράπεζες συμβάλλουν καθοριστικά στη στήριξη του Εθνικού Σχεδίου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, τόσο όσον αφορά στη διάθεση δανείων σε επενδυτικά σχέδια που έχουν επιλογή, όσο και στην αξιολόγηση της πιστοληπτικής ικανότητας των ετούντων. Η υλοποίηση του Σχεδίου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας τα επόμενα χρόνια είναι κρίσιμη σημασίας, καθώς θα συμβάλλει σημαντικά στη βελτίωση των παραγωγικών δυνατοτήτων της ελληνικής οικονομίας, στην κάλυψη του τεχνολογικού κενού που προκάλεσε η επενδυτική άπνοια της περασμένης δεκαετίας και στην κάλυψη μέρους της εθνικής προσπάθειας για την πράσινη μετάβαση και την ενεργειακή απεξάρτηση. Κυρίες και κύριοι μέτοχοι, είναι αλήθεια ότι η ελληνική οικονομία έχει επανέλθει σε καθεστώς κανονικότητας, αλλά είναι ανάγκη να επανέλθει και σε τροχιά σύγκλησης με την Ευρώπη σε όρους κατά κεφαλήν ΑΕΠ. Αυτό όμως προϋποθέτει τη συνέχιση και την εμβάθυνση του μεταρρυθμιστικού έργου με στόχο την αύξηση των επενδύσεων, τη μείωση του κόστους παραγωγής και διανομής, την άνοδο της παραγωγικότητας. Είναι κοινή η διαπίστωση στη χώρα μας ότι πρέπει να πραγματοποιηθούν πολλές και σημαντικές μεταρρυθμίσεις σε διάφορους τομείς και ιδιαίτερα σε αυτούς που παρουσιάζουν χρόνιες δυσλειτουργίες. Παρά την πρόοδο που έχει συντελεστεί τα τελευταία χρόνια, τα προβλήματα που εντοπίζουν την επιτάχυνση της οικονομικής ανάπτυξης εξακολουθούν να είναι πολλά. Ενδεικτικά αναφέρω το διοικητικό βάρος που συνεπάγονται τα αριθμιστικά και διοικητικά πλαίσια, το οποίο εξακολουθεί να είναι μεγάλο και πάνω από εκείνο των άλλων χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τη βραδία απονομή της δικαιοσύνης, τα εμπόδια στις ξένες επενδύσεις. Η Ελλάδα φαίνεται να κατατάσσεται το 2024 ως η χώρα με τη μεγαλύτερη πολυπλοκότητα στην εγκατάσταση και τη λειτουργία μιας πολυεθνικής επιχείρησης, σύμφωνα με το Global Business Complexity Index. Την τόνωση του ανταγωνισμού στις αγορές προϊόντων και υπηρεσιών, την κωδικοποίηση και απλοποίηση του φορολογικού συστήματος και την περαιτέρω βελτίωση της φορολογικής διοίκησης, την αποτελεσματική λογοδοσία των φορέων του ευρύτερου δημόσιου τομέα,
τη μείωση των ανισοτήτων, οικονομικών και άλλων. Η επιτάχυνση των μεταρρυθμίσεων παρουσιάζει προκλήσεις μέσα σε ένα περιβάλλον που χαρακτηρίζεται από αβεβαιότητες και δυσμενείς γεωπολιτικές εξελίξεις. Όμως, η υλοποίησή τους θα έχει ευεργετικά ωφέλη στην οικονομία, θα συμβάλλει στη βελτίωση της ποιότητας ζωής, στη δημιουργία πιο ίσων ευκαιριών για όλους και γενικότερα στην αύξηση της ευημερίας των Ελλήνων. Τέλος, στη χώρα απαιτείται μεγάλη βελτίωση στην επιχειρηματική κουλτούρα, καθώς και να εκλείψει η δαιμονοποίηση του κέρδους, ώστε να έρθουν μακροχρόνιοι επενδυτές στην Ελλάδα, αποσκοπώντας την απόδοση μερίσματος από την ισχυρή ανάπτυξη. Κυρίες και κύριοι μέτοχοι, οι ελληνικές τράπεζες έχουν ισχυροποιήσει τη θέση τους τα τελευταία χρόνια με σημαντική βελτίωση των χρηματοοικονομικών τους μεγεθών εν μέσω ενός ασταθούς διεθνούς γεωπολιτικού και οικονομικού περιβάλλοντος. Ιδιαίτερα σημαντικό είναι το γεγονός ότι οι ελληνικές τράπεζες, επιστρέφοντας στην κανονικότητα, θα διανύμουν μέρισμα στους μετόχους τους για το 2023 μετά από 16 χρόνια. Η βελτίωση της θέσης των ελληνικών τραπεζών καταδεικνύεται από το γεγονός ότι τα μη εξυπηρετούμενα ανοίγματα παρουσίασαν σημαντική μείωση το περασμένο έτος και το Δεκέμβριο του 2023 αποτελούσαν το 6,6% των συνολικών δανείων των τραπεζών. Αν και το ποσοστό αυτό ήταν σημαντικά μειωμένο από το 49,1% το Σεπτέμβριο του 2016, είναι αρκετά υψηλότερο από το μέσο ευρωπαϊκό όρο, ο οποίος είναι στο 1,8%. Η προσπάθεια για την περαιτέρω αποκλιμάκωση συνεχίζεται και η εκτίμησή μου είναι ότι η σύγκληση με το μέσο ευρωπαϊκό όρο θα έχει ως αποτέλεσμα την περαιτέρω αναβάθμιση των τραπεζών από τους οίκους αξιολόγησης. Η μείωση των μη εξυπηρετούμενων ανοιγμάτων επετεύχθη μέσω της συνέχισης του προγράμματος τιτλοποιήσεων Ηρακλής, το οποίο ξεκίνησε το 2019 και το οποίο η περίμετρος έχει αυξηθεί και αφορά στην παροχή εγγύησης από το ελληνικό δημόσιο και την καταβολή προμήθειας στο ελληνικό δημόσιο από τις τράπεζες. Σε ικανοποιητικό επίπεδο διαμορφώθηκε η κεφαλαιακή επάρκεια των ελληνικών τραπεζών, καθώς ο δείκτης κεφαλαιακής επάρκειας, ο γνωστός ως Common Equity Tier 1, ήταν στο 15,5% σε ενοποιημένη βάση το Δεκέμβριο του 2023, σχεδόν στο ίδιο επίπεδο με το μέσο ευρωπαϊκό όρο. Επίσης, σε πολύ ικανοποιητικό επίπεδο ήταν και η ρευστότητα των ελληνικών τραπεζών το περασμένο έτος, καθώς ο λόγος δανείων προς καταθέσεις διαμορφώθηκε στο 62,2% στο τέλος του 2023. Με ενισχυμένη ρευστότητα, οι ελληνικές τράπεζες είναι σε θέση να επεκτείνουν με συνετή διαχείριση κινδύνων το δανειακό τους χαρτοφυλάκιο, στηρίζοντας την ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας. Οι καλές επιδόσεις των ελληνικών τραπεζών αντανακλώνται στην αναβάθμιση 3 συστημικών τραπεζών στην επενδυτική βαθμίδα από 2 διαφορετικούς οίκους αξιολόγησης. Επίσης, η σταθερότητα του τραπεζικού συστήματος αποτυπώνεται στα αποτελέσματα των πανευρωπαϊκών ασκήσεων προσομοίωσης ακραίων καταστάσεων, τα γνωστά ως stress test, που διενεργούνται από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Η Ελλάδα αναδείχθηκε η 4η καλύτερη χώρα όσον αφορά τη σταθερότητα του τραπεζικού συστήματος στην Ευρωπαϊκή Ένωση και η πρώτη στην Νότια Ευρώπη. Τέλος, οι επενδυτές επέδειξαν έντονο ενδιαφέρον για τις ελληνικές τράπεζες, όπως δείχνει το επιτυχές εγχείρημα από επένδυσης του Ταμείου Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας. Στο σημείο αυτό, θα ήθελα να επισημάνω τη μεγάλη σημασία της εξαγοράς του ποσοστού του Ταμείου Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας στην Alpha Bank από τη UniCredit. Πρόκειται για την πρώτη επένδυση μεγάλου ευρωπαϊκού τραπεζικού ομίλου σε ελληνική τράπεζα
μετά από 17 χρόνια, σηματοδοτώντας την επιστροφή στην κανονικότητα μετά την δημοσιονομική κρίση της περασμένης δεκαετίας. Είναι αναμφισβήτητα μία επιτυχία, αποτέλεσμα της πολύχρονης και επίπονης προσπάθειας για την εξυγίανση και τον μετασχηματισμό της Αλφα Μπάνκ, αλλά και της θετικής πορείας της ελληνικής οικονομίας. Παράλληλα, η μεταβίβαση του ποσοστού αυτού λειτουργεί ως καταλύτης ανάπτυξης για την Αλφα Μπάνκ, καθώς η δυναμική και η υψηλή εξειδίκευση του Ιταλικού ομίλου σε συνδυασμό με τη στήριξη των μακροπρόθεσμων θεσμικών επενδυτών που έχουν ήδη επενδύσει στις προοπτικές της τράπεζας, βελτιώνει θεαματικά τις δυνατότητες περαιτέρω δημιουργίας αξίας για τους μετόχους, τους πελάτες και το προσωπικό της τράπεζας, καθώς και για την ελληνική οικονομία γενικότερα. Κυρίες και κύριοι μέτοχοι, εμείς στην Αλφα Μπάνκ είμαστε υπερήφανοι που επιστρέφουμε στη μακρά παράδοση της τράπεζάς μας να ανταμείβει τους μετόχους της. Τον περασμένο Ιούνιο λάβαμε έγκριση από τις εποπτικές αρχές για τη διανομή μερίσματος ύψους 122 ευρώ, που αντιστοιχεί στο 20% των κερδών του 2023 και από τα οποία τα 61 εκατομμύρια ευρώ με μορφή μερίσματος σε μετρητά, που ισοδυναμεί με ποσό 0,026 ευρώ αναμετοχή. Το 2023 ήταν έτος ισχυρών επιδόσεων για την Αλφα Μπάνκ, καθώς πετύχαμε στο σύνολο των στόχων που είχαμε θέσει και χάρη στην αδιάκοπτη προσήλωση στην υλοποίηση του σχεδιασμού μας, σημειώσαμε αξιοσημείωτη πρόοδο στους στρατηγικούς πυλώνες που καθορίσαμε πέρυσι στο Investor Day και μάλιστα υπερβήκαμε τις προβλέψεις σχετικά με την κερδοφορία, την κεφαλαιακή επάρκεια και τον δείκτη μη εξυπηρετούμενων δανείων. Φυσικά, ο Διευθύνων Σύμβουλος της Τράπεζας, ο κ. Βασίλης Ψάλτης, θα αναφερθεί πολύ πιο αναλυτικά σε αυτά τα θέματα. Το 2023 η Τράπεζα ξεπέρασε τους στόχους κερδοφορίας που είχε θέσει για το έτος, με τα καθαρά κέρδη μετά από φόρους να ανέρχονται σε 611,3 εκατομμύρια ευρώ, σημαντικά αυξημένα κατά 65,9% έναντι του 2022. Η σημαντική επίδραση που κατέγραψε το καθαρό έσοδο από τόκους, η αύξηση των εσόδων από προμήθειες και η εστίαση στον εξορθολογισμό του κόστους οδήγησαν σε ενισχυμένες λειτουργικές επιδόσεις και υψηλότερα επίπεδα κερδοφορίας. Επίσης, η ενίσχυση του ισολογισμού, η αξιοσημείωτη δημιουργία κεφαλαίων σε οργανικό επίπεδο και η διατήρηση ισχυρών κεφαλαιακών δικτών δημιούργησαν τις απαραίτητες προϋποθέσεις για την επανέναρξη της καταβολής μερισμάτων. Κυρίες και κύριοι μέτοχοι, με την αγαστή συνεργασία του Διοικητικού Συμβουλίου και της Εκτελεστικής Ομάδας της Τράπεζας, μπορέσαμε να ξεπεράσουμε σε πολλά μεγέθη τους στόχους μας. Το πετύχαμε όχι μόνο με βάση το φιλόδοξο αλλά και ρεαλιστικό σχεδιασμό, αλλά και χάρη στην εργατικότητα και την αφοσίωση του προσωπικού μας, το οποίο θέλω να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά. Αυτό όμως δεν μας εφησυχάζει. Έχουμε επίγνωση των προκλήσεων που θέτουν οι διεθνείς οικονομικές εξελίξεις, το διεθνές και εγχώριο ανταγωνιστικό περιβάλλον και η κλιματική κρίση, και γι' αυτό πρέπει να βελτιώσουμε περαιτέρω τις επιδόσεις μας. Αυτό θα το πετύχουμε με το να εμβαθύνουμε τις μεταρρυθμίσεις που έχουμε ξεκινήσει, με το να βελτιώσουμε ακόμη περισσότερο τις εσωτερικές μας λειτουργίες και με το να αξιοποιήσουμε πιο αποτελεσματικά τις δυνατότητες που προσφέρουν οι δεξιότητες, η εργατικότητα και η αφοσίωση του προσωπικού μας. Προχωρούμε με αυτοεπίθεση και αισιοδοξία για το μέλλον και υποσχόμαστε ότι θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε σκληρά και μεθοδικά για να βελτιώσουμε ακόμα πιο πολύ τη θέση της τράπεζάς μας.